Greek English Interlinear New Testament. Listen to and learn the Greek New Testament, Book of Revelation, chapter 6. Verse 1. Και είδον ότε ήνιξεν το αρνίον, μιαν εκ των επτά σφραγίδων, και ήκουσα ενός εκ των τεσσάρων ζώων, λέγοντος, ως φωνή βροντής, έρχου. Και είδον ότε ήνιξεν το αρνίον, μιαν εκ των επτά σφραγίδων, και ήκουσα ενός εκ των τεσσάρων ζώων, λέγοντος, ως φωνή βροντής, έρχου. 2. Και είδον και ιδού ύπος λευκός, και ο καθήμενος επ' αυτόν έχων τόξον, και εδόθη αυτό στέφανος, και εξήλθεν νικόν και ίνα νικήσει. Και είδον και ιδού ύπος λευκός, και ο καθήμενος επ' αυτόν έχων τόξον, και εδόθη αυτό στέφανος, και εξήλθεν νικόν και ίνα νικήσει. Verse 3. Και ότε ήνιξεν την σφραγίδα την δευτέραν, ήκουσα του δευτέρου ζώου, λέγοντος έρχου. Και ότε ήνιξεν την σφραγίδα την δευτέραν, ήκουσα του δευτέρου ζώου, λέγοντος έρχου. 4. Και εξήλθεν άλλος ύπος πυρός, και το καθημένο επ' αυτόν εδόθη αυτό λαβήν την ειρήνην εκ της γης, και είναι αλλήλους σφάξουσιν, και εδόθη αυτό μάχαιρα μεγάλη. Και εξήλθεν άλλος ύπος πυρός, και το καθημένο επ' αυτόν εδόθη αυτό λαβήν την ειρήνην εκ της γης, και είναι αλλήλους σφάξουσιν, και εδόθη αυτό μάχαιρα μεγάλη. Verse 5. Και ότε ήνιξεν την σφραγίδα την τρίτην, ήκουσα του τρίτου ζώου, λέγοντος έρχου, και είδον και ιδού ύπος μέλας, και ο καθήμενος επ' αυτόν έχων ζυγον εν τη χειρή αυτού. Και ότε ήνιξεν την σφραγίδα την τρίτην, ήκουσα του τρίτου ζώου, λέγοντος έρχου, και είδον και ιδού ύπος μέλας, και ο καθήμενος επ' αυτόν έχων ζυγον εν τη χειρή αυτού. Verse 6. Και ήκουσα ως φωνήν εν μέσω των τεσσάρων ζώων, λέγουσαν, χήνιξ σιτού διναρίου και τρεις χήνικες κριθών διναρίου, και το έλεον και των ίνων μη αδικήσεις. Και ήκουσα ως φωνήν εν μέσω των τεσσάρων ζώων, λέγουσαν, χήνιξ σιτού διναρίου και τρεις χήνικες κριθών διναρίου, και το έλεον και των ίνων μη αδικήσεις. 7. Και ότε ήνιξεν την σφραγίδα την τετάρτην, ήκουσα φωνήν του τετάρτου ζώου, λέγοντος έρχου. Και ότε ήνιξεν την σφραγίδα την τετάρτην, ήκουσα φωνήν του τετάρτου ζώου, λέγοντος έρχου. Verse 8. Και είδον και ιδού ύπος χλωρός, και ο καθήμενος επάνω αυτού, όνομα αυτό, ο θάνατος, και ο Άδης εκολούθη μετ' αυτού, και εδόθη αυτής εξουσία επί το τέταρτον της γης, αποκτήνε εν ρομφαία και εν λοιμό και εν θανάτο, και υπό των θηρίων της γης. Και είδον και ιδού ύπος χλωρός, και ο καθήμενος επάνω αυτού, όνομα αυτό, ο θάνατος, και ο Άδης εκολούθη μετ' αυτού, και εδόθη αυτής εξουσία επί το τέταρτον της γης, αποκτήνε εν ρομφαία και εν λοιμό και εν θανάτο, και υπό των θηρίων της γης. Verse 9. Και ότε ήνιξεν την πέμπτην σφραγίδα, είδον υποκάτω του θυσαστηρίου
τας ψυχάς των εσφαγμένων δια των λόγων του Θεού και δια την μαρτυρίαν ειν ήχον. Και ότε ήνιξεν την πέμπτην σφραγίδα είδον υποκάτω του της αστηρίου τας ψυχάς των εσφαγμένων δια των λόγων του Θεού και δια την μαρτυρίαν ειν ήχον. Verse 10. Και έκραξαν φωνή μεγάλη λέγοντες, έως πότε ο Δεσπότης, ο Άγιος και αληθινός, ου κρίνεις και εκδικείς το αίμα ημών εκ των κατοικούντων επί της γης. Και έκραξαν φωνή μεγάλη λέγοντες, έως πότε ο Δεσπότης, ο Άγιος και αληθινός, ου κρίνεις και εκδικείς το αίμα ημών εκ των κατοικούντων επί της γης. Verse 11. Και δόθη αυτής εκάστο στολή λευκή και ερέθη αυτής ή να αναπαύσονται έτη χρόνων μικρών, έως πληρωθώσιν και οι σύντουλοι αυτών και οι αδελφοί αυτών, οι μέλλοντες αποκτένεστε ως και αυτοί. Και δόθη αυτής εκάστο στολή λευκή και ερέθη αυτής ή να αναπαύσονται έτη χρόνων μικρών, έως πληρωθώσιν και οι σύντουλοι αυτών και οι αδελφοί αυτών, οι μέλλοντες αποκτένεστε ως και αυτοί. Verse 12. Και είδον ότε ήνιξεν την σφραγίδα, την έκτην, και σεισμός μεγάς εγένετο, και ο ήλιος εγένετο μέλας, ως σακός τρίχινος, και η σελήνη όλη εγένετο ως αίμα. Και είδον ότε ήνιξεν την σφραγίδα την έκτην, και σεισμός μεγάς εγένετο, και ο ήλιος εγένετο μέλας, ως σάκος τρίχινος, και η σελήνη όλη εγένετο ως αίμα. Verse 13. Και οι αστέρες του ουρανού έπεσαν εις την γην ως σική βάλει τους ολύνθους αυτής υπό ανέμου μεγαλού σιωμένοι. Και οι αστέρες του ουρανού έπεσαν εις την γην ως σική βάλει τους ολύνθους αυτής υπό ανέμου μεγαλού σιωμένοι. 14. Και ο ουρανός απεχωρίστη ως βιβλίων ελισσόμενων και παν όρος και νήσος εκ των τόπων αυτών εκινήθησαν. Και ο ουρανός απεχωρίστη ως βιβλίων ελισσόμενων και παν όρος και νήσος εκ των τόπων αυτών εκινήθησαν. Verse 15. Και οι βασιλείς της γης και οι μεγιστάνες και οι χιλιάρχοι και οι πλούσιοι και οι ισχυροί και πας δούλος και ελεύθερος έκρυψαν εαυτούς εις τα σπήλαια και εις τας πέτρας των ωραίων. Και οι βασιλείς της γης και οι μεγιστάνες και οι χιλιάρχοι και οι πλούσιοι και οι ισχυροί και πας δούλος και ελεύθερος έκρυψαν εαυτούς εις τα σπήλαια και εις τας πέτρας των ωραίων. Verse 16. Και λέγουσιν τις ώρεσιν και τες πέτρες, πέσετε εφ' ημάς και κρύψατε ημάς από προσώπου του καθημένου επί του θρόνου και από της οργής του αρνίου. Και λέγουσιν τις ώρεσιν και τες πέτρες, πέσετε εφ' ημάς και κρύψατε ημάς από προσώπου του καθημένου επί του θρόνου και από της οργής του αρνίου. 17. Ότι ήλθεν η ημέρα η μεγάλη της οργής αυτών και της δύναται σταθήνε. Ότι ήλθεν η ημέρα η μεγάλη της οργής αυτών και της δύναται σταθήνε.